Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα δούμε θετικά και αρνητικά στοιχεία του DJI Neo που μπορεί να σας κάνουν να αλλάξετε άποψη, είτε έχετε αρνητική είτε έχετε θετική. Οπότε μείνετε στο βίντεο να δείτε τη συνέχεια έτσι ώστε να πάρετε τη σωστή απόφαση. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε από τα αρνητικά που έχει αυτό το drone και θα ξεκινήσω από τα αρνητικά γιατί πολύ απλά θέλω να τελειώσω το βίντεο με τα θετικά. Είναι ένα πάρα πολύ καλό εισαγωγικό drone γενικότερα, αλλά πάμε να ξεκινήσουμε από τα αρνητικά. Το πρώτο αρνητικό, το οποίο νομίζω ότι είναι και πολύ λογικό και φαίνεται κιόλας, είναι ότι είναι πάρα πολύ μικρό. Σε σχέση ειδικά με άλλα drone όπως είναι το Mini 3, για να μην πάω σε μεγαλύτερες κατηγορίες, να μείνω σε mini κατηγορία, σε μικρή κατηγορία, μπορείτε, μου φαίνεται πολύ ξεκάθαρα, να δείτε την διαφορά που έχει το Mini 4 Pro με το Neo. Είναι πολύ μεγάλη διαφορά, δείτε απόσταση από τους έλικες, γενικώς είναι ένα μεγαλύτερο drone το Mini 4 Pro παρόλο που είναι mini. Άρα λοιπόν ένα από τα αρνητικά που θεωρώ ότι έχει αυτό το drone είναι ότι είναι πάρα πολύ μικρό, θα μπορούσε να είναι ένα τάκ μεγαλύτερο. Δεύτερο αρνητικό, το οποίο μπορεί να είναι ή θετικό ή αρνητικό ανάλογα πώς θα το πάρει κάποιος, είναι ότι είναι C0. Και γιατί λέω ότι είναι αρνητικό το C0? Το C0, όπως είναι γνωστό, μας περιορίζει 120 μέτρα από το σημείο απογείωσης και όχι 120 μέτρα από την επιφάνεια του εδάφους, επειδή δεν χρειάζεται άδεια για να πετάξουμε C0 παρά μόνο εγγραφή στην ΙΠΑ. Για θέμα ασφάλειας ίσως η DJI έχει βάλει αυτή την δικλίδα και δεν σου επιτρέπει να πας πάνω από 120 μέτρα από το σημείο απογείωσης, το οποίο είναι λιγάκι περιοριστικό, ειδικά όταν θέλουμε να κάνουμε άνοδο προς ένα λόφο. Τρίτο αρνητικό είναι ο χρόνος πτήσης. Η DJI λέει ότι είναι 16-17 λεπτά και 1 λεπτό παραπάνω όταν αφαιρούμε τα προστατευτικά από πάνω, τους προφυλακτήρες από πάνω. Εγώ θα σας πω με βάση την εμπειρία που έχω και με βάση τις πτήσεις που έχω κάνει, γιατί φυσικά δεν πετάμε σε ένα τέλειο κόσμο, λίγο αέρα θα έχει, μια ρηπή αέρα θα έχει από εδώ, από εκεί, οι χειρισμοί μας θα είναι κάπως απότομοι κτλ. Όπως πετάει και ο καθένας. Ο πραγματικός χρόνος του DJI Neo είναι μεταξύ 12 και 14 λεπτών ανάλογα με τις συνθήκες, που αυτός ο χρόνος τείνει να είναι προς το 12 καλύτερα, θα έλεγα, για να είμαστε και πιο ακριβείς. Επόμενο αρνητικό, το οποίο μπορεί να ενοχλήσει κάποιους, αλλά λόγω του μεγέθους εγώ θεωρώ ότι δεν είναι κάτι το φοβερό, όμως είναι αρνητικό, ότι δεν έχει αισθητήρες αποφυγής εμποδίων. Το DJI Mini 4 Pro, το ξέρουμε πλέον, έχει αισθητήρες αποφυγής εμποδίων γύρω 360, όπως έχουν και όλα τα μεγαλύτερα drone. Είναι κάτι πάρα πολύ βοηθητικό και μας βοηθάει στις πτήσεις μας, όμως το DJI Neo δεν έχει καθόλου αισθητήρες παρά μόνο τον αισθητήρα από κάτω, ο οποίος είναι ουσιαστικά ο αισθητήρας της προσγείωσης, δεν έχει καμία σχέση με αποφυγή εμποδίων κτλ. Άρα πρέπει να ξέρουμε ότι όταν πετάμε με το DJI Neo, όταν χρησιμοποιούμε τις έξυπνες λειτουργίες, όταν κάνουμε π.χ. tracking και άλλα mode, πρέπει να θυμόμαστε ότι δεν έχει αισθητήρες αποφυγής εμποδίων και ότι μπορεί κάλλιστα να πάει να χτυπήσει πάνω σε ένα δέντρο, σε ένα τοίχο, σε ένα σειρματόπλευμα, σε ένα κλαδί, σε οτιδήποτε. Βέβαια, το ότι έχει προφυλακτήρες γύρω και από πάνω, εγώ τους έχω αφαιρέσει εδώ πέρα, είναι κάτι πάρα πολύ καλό, γιατί 99% και λόγω του βάρους του είναι πάρα πολύ ελαφρύ, 99% δεν θα πάθει απολύτως τίποτα παρά μόνο θα σκονιστεί. Τελευταίο αρνητικό που βρήκα, γιατί πραγματικά δεν θεωρώ ότι έχει πολλά αρνητικά αυτό το drone, είναι ένα μικρό εισαγωγικό drone, το οποίο κάνει, πιστέψτε με, θαύματα αν το χρησιμοποιήσει εκεί πέρα που είναι φτιαγμένο για να χρησιμοποιηθεί, για το λόγο για τον οποίο φτιάχτηκε. Το τελευταίο αρνητικό όμως, και θέλω να το πω, είναι η κάμερά του. Η κάμερά του δεν είναι τόσο καλή όσο θα περίμενα, να σας πω την αλήθεια. Έχει μειονεκτήματα, δεν το συζητάω για χαμηλό φωτισμό, θα βάλει πολύ θόρυβο το ISO γιατί ανεβαίνει σε μεγάλους αριθμούς, οπότε χρειάζεται φως, άρα μιλάμε για πρωί και μεσημέρι, και όταν πηγαίνουμε προς το απόγευμα βάζει πολύ θόρυβο η κάμερα λόγω του μικρού αισθητήρα και μας χαλάει, να πω, αλλά θα πω ότι δεν έχουμε τόσο καλά βίντεο όσο έχουμε με άλλα drone που έχουν καλύτερους και μεγαλύτερους αισθητήρες. Αφού ξεκινήσαμε λοιπόν το βίντεο αρνητικά, όπως είπα και στην αρχή, θέλω να το κλείσω θετικά, λέγοντας τα θετικά αυτού του drone, και μάλιστα θα δείτε ότι κάποια από τα αρνητικά γυρνάνε σε θετικά, ξεκινώντας ότι είναι πολύ μικρό. Το γεγονός ότι είναι μικρό έχει το αρνητικό, όπως είπαμε στην αρχή,
ότι έχει τον αέρα, μπορεί να, ας πούμε, δεν είναι τόσο σταθερό στον αέρα κτλ. Αν και όπως θα είδατε και από τα βίντεο, η σταθερότητά του είναι αξιοσημείωτη για τόσο μικρό και ελαφρύ drone. Παρόλα αυτά, το ότι είναι μικρό όμως είναι και θετικό, γιατί μπορούμε να το βάλουμε πάρα πολύ εύκολα στην τσάντα μας και να το μεταφέρουμε. Είναι πανάλαφρο, οπότε δεν μας βαραίνει. Μπορούμε να πάρουμε και τις 3 μπαταρίες μαζί για να έχουμε περισσότερο χρόνο πτήσης. Και γενικώς, όπως είπα και πριν, το μικρό είναι και θετικό και αρνητικό. Τείνω να σας πω την αλήθεια προς το θετικό, προφανώς, γιατί μπορεί να το κουβαλήσουμε εύκολα, μπορούμε να το πάμε παντού και είναι κάτι το οποίο δεν μας βαραίνει τις αποσκευές. Επόμενο θετικό είναι οι AI λειτουργίες, και όταν λέω AI λειτουργίες εννοώ τα mode τα οποία έχει, τα δείξαμε και σε βίντεο, το Rocket, το Follow, τα οποία όμως δεν χρειάζονται καθόλου χειριστήριο. Γίνονται με αυτό το κουμπάκι εδώ πέρα πάνω, μπορούμε να έχουμε όλα τα modes χωρίς χειριστήριο, απλά διαλέγουμε mode, πατάμε κουμπάκι και προχωράει στο να κάνει το πλάνο. Αυτό πραγματικά είναι κάτι πάρα πολύ εντυπωσιακό, το έχουμε δει και σε άλλο drone, άλλες εταιρείες που έχουμε παρουσιάσει στο κανάλι, όμως αυτή τη φορά η DJI νομίζω ότι το έκανε ένα βήμα παραπέρα και το έχει πετύχει τέλεια, οπότε πιστεύω ότι μόνο και μόνο για αυτά τα modes, τα αυτοματοποιημένα, θα πρέπει οπωσδήποτε, εάν σας ενδιαφέρει έστω και λίγο, να το δοκιμάσετε και αν δείτε ότι σας καλύπτει τις ανάγκες σας, να προχωρήσετε στην αγορά. Επόμενο φυσικά, μετά από τα mode, αυτά τα έξυπνα mode ας πούμε, είναι το tracking, το οποίο tracking π.χ. το Mini 3 το απλό δεν το έχει, ενώ αυτό έχει tracking κανονικότατο. Έχω δείξει και παραδείγματα σε βίντεο με tracking και δουλεύει πάρα πολύ καλά. Φυσικά υπάρχει και στα έξυπνα mode χωρίς χειριστήριο, αλλά με χειριστήριο, το E3, το tracking λειτουργεί ακριβώς όπως λειτουργεί και στα μεγαλύτερα drone. Δεν έχει να ζηλέψει απολύτως τίποτα και νομίζω ότι είναι ένα πάρα πολύ θετικό. Επόμενο είναι το OcuSync 4, όπου είναι το καινούριο σύστημα μετάδοσης της DJI. Και έχουμε δει τα θαύματα στο R3, στο Mini 4 Pro. Έχουμε δει ότι πλέον το σήμα για να χαθεί πρέπει να έχουμε υπερβολικά άσχημες συνθήκες. Π.χ. να έχουμε πάρα πολλά εμπόδια, να είμαστε πίσω από λόφο, να είμαστε τέτοια πράγματα. Αλλιώς, εγώ παιδιά προσωπικά δεν μου έχει τύχει να χάσω σήμα σε drone με OcuSync 4, τα οποία είναι τα Mini 4 Pro και το R3 και φυσικά και το Neo. Range test θα κάνω, όπως επίσης θέλω να κάνω και ένα range test χρησιμοποιώντας σαν χειριστήριο το κινητό τηλέφωνο, γιατί και αυτό μπορεί να γίνει κάνοντας βέβαια απλές λειτουργίες με το κινητό τηλέφωνο. Δεν μπορούμε να κάνουμε πολύ τρομερά πράγματα, αλλά τέλος πάντων θα κάνουμε και εκεί ένα range test να δούμε πόσο πάει. Φυσικά με το κινητό τηλέφωνο δεν περιμένω μεγάλες αποστάσεις, περιμένω μια απόσταση της τάξης των 30 ίσως 40 μέτρων οπτικής επαφής σε ένα περιβάλλον το οποίο δεν θα είναι επιβαρημένο με παρεμβολές και άλλα σήματα. Και το τελευταίο, για να κλείσω τα θετικά για αυτό το μικράκι drone θαύμα θα έλεγα που μας έφερε η DJI, είναι ότι πάρα πολύ απλά αυτό το drone δεν χρειάζεται άδεια, γιατί είναι C0. Οπότε απλά παίρνουμε και πετάμε. Φυσικά έχει τους περιορισμούς που έχει, αλλά το ότι δεν χρειάζεται άδεια για κάποιους ανθρώπους είναι θετικό, γιατί μπορεί να μην θέλουν για τον ΑΒΓ λόγο να μην μπουν στη διαδικασία απόκτησης άδειας. Εγώ προσωπικά σας το προτείνω, ακόμα και αν έχετε drone που δεν χρειάζεται άδεια, γιατί μαθαίνετε και μαθαίνουμε, και εγώ έμαθα αρκετά πράγματα όταν έδωσα για τις άδειες, αλλά για C0 drone όπως είναι το Neo δεν είναι απαραίτητη η άδεια Α1, Α3. Αυτά είχαμε να πούμε λοιπόν για το DJI Neo και τα θετικά του και τα αρνητικά του. Περιμένω να γράψετε τα σχόλιά σας από κάτω. Όσοι το έχετε αποκτήσει, να μου πείτε την άποψή σας. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!